θυμούμαι όπως τώρα. Φωνάζει στον πατέρα μου, έχει κάτι αεροπλάνα πασά και ρίχνουν κάτι ομπρέλες. Τι εννοούμε όταν λέμε ασυνόδευτα παιδιά το 1974? Στέλνοντας τα παιδιά, τα διασφαλίζουμε. Γι' αυτό και η μάνα μου είχε πει, δεν ήξερα πού θα πάνε, σε ποια χέρια θα πέσουν και πότε θα έρθουν πίσω, αν θα έρθουν. Μετά από λίγα λεπτά ανοίγουν οι πόρτες και μπαίνει η κόρη μου μέσα. Και αρχίζει, εγώ θέλω αυτό, εγώ θέλω τούτο. Διάλεγαν δηλαδή. Ναι. Κοντεύει σε έναν, θέλει να έρθει σπίτι μου και αδειάζει η αίθουσα σιγά σιγά. Και κοιτάς γύρω γύρω και λες τι γίνεται. Πού θα μας πάρουν? Γεια χαρά, είμαι ο Βαγγέλης Γέτος, είμαι εμπειρογνώμονας τεχνών και πολιτισμού του Center for Social Innovation και σήμερα στα πλαίσια του ευρωπαϊκού έργου Trust, ιστορίες αποξένωσης, θα πάμε πίσω στο χρόνο. Σε μια ιστορία υποφωτισμένη ή και αποθυμένη. Μια ιστορία που αν και εκτιλήσεται στην καρδιά της κυπριακής τραγωδίας του Ιούλιου του 1974, εκπέμπει ελπίδα, ανθρωπιά και αλληλεγγύη. Είναι η ιστορία των ασυνόδευτων παιδιών του 1974. Και θα την εξερευνήσουμε μαζί με ένα από αυτά τα παιδιά. Έναν άνθρωπο που πριν το γνωρίσω, ακούγοντάς στο ραδιόφωνο που εργάζεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια, είχα την αίσθηση και μάλλον δικαιολογημένα ότι έχει μία ακόμα παιδική, εφηβική σπίθα που δεν λέει να σβήσει. Μιχαήλ, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ εγώ για την πρόσκληση. Και κυρίως για την αποδοχή της πρόσκλησής μας σε ένα ζήτημα, αν και ελπιδοφόρο, που παραμένει δύσκολο. Ναι, και μέχρι πρόσφατα ήταν ένα θέμα ταμπού. Θα το δούμε ακριβώς γιατί. Καταρχάς, θέλω να πάμε αρκετά βήματα πίσω. Γιατί όταν μιλώ σε φίλους για την ιστορία σας, την ιστορία των ασυνόδευτων παιδιών του 1974, στην Ελλάδα δεν την ξέρει σχεδόν κανένας, εκτός από τις κοινότητες που ενεπλάκησαν, τις οικογένειες, τους δήμους, τις κοινότητες κτλ. Και οι παλαιότερες γενιές. Ακριβώς. Και στην Κύπρο την έχουν ακούσει λίγοι και την ξέρουν πραγματικά πάλι ελάχιστοι έως κανένας. Τι εννοούμε όταν λέμε ασυνόδευτα παιδιά του 1974? Ναι. Με αυτόν τον όρο εννοούμε τα παιδιά που ήταν περίπου 2.000 με βάση τα στοιχεία που έχουμε, τα οποία μεταφέρθηκαν στην Ελλάδα από το Σεπτέμβρη του 1974 και μετά, χωρίς τους γονείς τους. Άρα δεν μεταφέρθηκαν άπαξ μάλλον, μία φορά. Ναι, ήταν διάφορες αποστολές. Ναι. Γι' αυτό και ο τίτλος του συνδέσμου μας είναι Σύνδεσμος Ασυνόδευτων Φιλοξενηθέντων Παιδιών στην Ελλάδα 1974-1979. Διότι μέχρι τότε πήγαιναν ακόμα αποστολές στην Ελλάδα. Το ασυνόδευτα νομίζω είναι πλέον κοινός τόπος για το τι σημαίνει, αν και υπάρχουν κάποιες αντιδράσεις. Οι οποίες... διότι συνδέουν το θέμα με τα σημερινά ασυνόδευτα. Αντιδράσεις από ποιους? Από διάφορους. Οι οποίοι θεωρούν ότι με το να λέμε αυτό είναι σαν να προσπαθούμε να κάνουμε πιο light το θέμα των ασυνόδευτων των σημερινών. Με βάση τον όρο της UNICEF, ασυνόδευτο παιδί είναι το κάθε παιδί μέχρι 18 χρόνων, το οποίο μεταφέρεται εκτός του τόπου κατοικίας του ή εκτός της χώρας του, χωρίς τη συνοδεία των γονέων ή ενός νόμιμου κηδεμόνα. Εμείς δεν είχαμε ούτε γονείς μαζί μας, ούτε νόμιμον κηδεμόνα. Ήτανε ένας άνθρωπος ο οποίος ορίστηκε την τελευταία στιγμή να συνοδεύσει 400 παιδιά σε ένα πλοίο. Οι μετέπειτα ας το πούμε αποστολές ήταν πιο συγκροτημένες, αλλά και πάλι έλειπε αυτό το στοιχείο. Εσύ ανήκεις στην πρώτη φουρνιά των 400, την πιο γνωστή μετακίνηση του καραβιού Πάτρα. Μάλιστα. Εξιστόρισε μας έτσι εκείνη τη μέρα, εκείνες τις μέρες. Κοίτα, ήταν να πούμε καταρχήν ότι
οι ηλικίες των παιδιών, και εδώ είναι το σημαντικό, ήταν από 6 χρονών μέχρι 17. Η δική μας η αποστολή ήταν περίπου μέχρι τα 12-13. Άρα μικρότερες ηλικίες. Ναι. Εγώ τότε ήμουν 9 χρονών. Και ο αδερφός μου που πήγε μαζί μου ήταν 10. Είναι πολύ δύσκολες στιγμές που σήμερα αναπολώντας τες και μαζί όταν αμυφθήκαμε και με άλλους και μας έλεγαν τις εμπειρίες τους, θυμηθήκαμε και άλλα πράγματα που μέχρι τότε εγώ δεν τα θυμούμουν κλπ. Ήταν καλά εμείς δεν είχαμε καταλάβει τι είχε γίνει το 1974. Δεν είχαμε καταλάβει ότι φεύγοντας από το σπίτι μας γινόμασταν πρόσφυγες. Ούτε ξέραμε τι σημαίνει αυτή η λέξη. Επίσης είναι πολύ σημαντικό το ότι τις εποχές εκείνες δεν υπήρχε αυτή η σχέση που υπάρχει σήμερα μεταξύ παιδιών και γονιών. Δηλαδή δεν ρωτούσες, δεν σε ενημερώναν. Για παράδειγμα, εγώ κατάγομαι από το Γερολάκο. Τα πρώτα μου 9 χρόνια τα έχω ζήσει εκεί. Απέναντι από το σπίτι μας, περίπου 200 μέτρα, ήταν ο αστυνομικός σταθμός. Στις 15 του Ιούλη που έγινε το πραξικόπημα. Γερόλακος, για τους ενδεχομένως ή εξ-Ελλάδος ή μη γνωρίζοντες τη γεωγραφία της Λευκωσίας, μιλάμε για ένα από τα πρώτα χωριά στα όρια της πράσινης γραμμής προς την περιοχή της Έγκομης. Από το οδόφραγμα σήμερα του Αγίου Δομετίου είναι 5 λεπτά για να πάει εκεί. Είναι ακριβώς κάτω από το αεροδρόμιο Λευκωσίας, το οποίο είναι κλειστό. Θεωρητικά μπορεί να βλέπεις και το σπίτι σου. Το σπίτι μου, όχι, το χωριό φαίνεται. Το χωριό φαίνεται από το δρόμο. Από τις ελεύθερες περιοχές. Ναι, φαίνεται. Λοιπόν, όταν ξεκίνησε το πραξικόπημα, η μάνα μου μας έβαλε σπίτι και μας λέει: μείνετε μέσα, μην βγείτε έξω. Τίποτα άλλο. Ούτε τι έγινε. Μετά βλέπαμε απέναντι, ας πούμε, στον αστυνομικό σταθμό που ερχόντουσαν άνθρωποι με όπλα, άρχισαν να βάζουν σακούλες με άμμο για να κάνουν άμυνα, διότι θα δεχόταν επίθεση ο σταθμός από τους πραξικοπηματίες. Και ήμασταν όλα απορία. Τι γίνεται τώρα. Και δεν μας είπε, ας πούμε, ξέρετε, θα γίνει το και το. Σε κάποια φάση έρχεται ο πατέρας μου γύρω στις 3 το απόγευμα από τη δουλειά. Όταν γύρω στις 5-5:30 ήρθε σήμα ότι ερχόταν στρατός, ο πατέρας μου δίνει διαταγή: μπάτε στο αυτοκίνητο. Χωρίς εξήγηση. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο. Πάμε στο σπίτι της γιαγιάς μου, κέντρο του χωριού, για να είμαστε μακριά, να μην πάμε καμιά αδέσποτη. Μιλάμε για το απόγευμα της 15ης Ιουλίου, τώρα, έτσι. Ναι. Ήταν μια από τις πιο τρομακτικές μέρες της ζωής μου, γιατί για πρώτη φορά άκουγα πυροβολισμούς ζωντανά. Και μάλιστα από οπλοπολιβόλα, τριαντάρια κλπ. Και πήγαμε στη γιαγιά μου χωρίς καμιά εξήγηση. Την επόμενη μέρα, όταν είχε ήδη καταληφθεί ο σταθμός και το χωριό από τους πραξικοπηματίες, επιστρέψαμε σπίτι. Ερχόντουσαν 3 φορές την ημέρα στο σπίτι μας και έκαναν έρευνα και δεν ξέραμε το γιατί. Με εσάς μέσα. Ναι. Θέλω να πω ότι δεν μας έδιναν εξηγήσεις. Το παρόμοιο έγινε και με την εισβολή. Αυτό που λένε σήμερα ότι όλοι ξέραν ότι θα γίνει εισβολή αν γίνει πραξικόπημα, εγώ το πιστοποιώ από προσωπική μου εμπειρία. Ο πατέρας μου είναι ένας φιλήσυχος άνθρωπος, ανήκε στην μακαριακή δεξιά. Απλώς ανήκε, δεν είχε ενεργό ανάμειξη οτιδήποτε. Διάβαζε μάχη. Μετριοπαθής, ας πούμε, της εποχής του. Ναι. Διάβαζε μάχη του Νίκου του Σαμψόν. Έτσι. Ναι. Ήταν λίγο συγχυσμένα τα πράγματα. Όμως ήταν ένας μετριοπαθής άνθρωπος, ήσυχος, δεν αναμειγνιόταν και. Όταν το πρωί της 20ης Ιουλίου, η ώρα 5 και κάτι το πρωί, σηκώστηκε ο αδερφός μου να πάει στην τουαλέτα και πηγαίνοντας τέρμα του διαδρόμου για να στρίψει δεξιά για την τουαλέτα, ήταν ένα μεγάλο παράθυρο, άκουσε ένα βόμβο. Αν θυμάμαι καλά, 5 και 20 πατάει η πρώτη τουρκική βότα στην Κερίνια. Εκείνη την ώρα ήταν. Και κοιτάζει έξω και βλέπει αεροπλάνα μεταγωγικά. Και φωνάζει στον πατέρα μου: «Απαπά». Ο πατέρας μου κοιμόμασταν όλοι στο διάδρομο, λόγω του ήταν ζέστη, δεν είχε κλιματισμούς τότε και τέτοια. Ανοιχτό παράθυρο από τη μια, από την άλλη, να κάνει ρεύμα. Και του φωνάζει και του λέει: «Το θυμούμαι όπως τώρα. Έχει κάτι αεροπλάνα πασά και ρίφκουν κάτι ομπρέλες». Και αμέσως πετάχτηκε ο πατέρας μου όπως τη σούστα
Και λέει, χωρίς να κοιτάξει, ήρθαν οι Τούρκοι. Ήταν αυτό το αίσθημα ότι αυτό θα γινόταν. Θυμούμαι και κάτι άλλο. Τετάρτη. Δευτέρα έγινε το πραξικόπημα. Τετάρτη ήρθε ο αδερφός του πατέρα μου σπίτι, κάθισα στην βεράντα που ήταν απέναντι από τον αστυνομικό σταθμό. Εγώ έκανα ό,τι έπαιζα, αλλά ήθελα να ακούσω τι λένε. Προσπαθώντας να καταλάβω, να ερμηνεύσω και να κατανοήσω το τι συμβαίνει. Στον αστυνομικό σταθμό είχαν κατεβάσει την κυπριακή σημαία και ανέβασαν ελληνική. Και λέει ο θείος στον πατέρα μου, είδες, του λέει, κάναμε την ένωση, αλλά με την ελληνική σημαία. Και ο πατέρας μου του λέει, πολύ φοβούμαι ότι αύριο εκεί θα είναι η τουρκική και με την Τουρκία μου να κάνουμε την ένωση. Τότε εγώ δεν είχα καταλάβει τι εννοούσε. Μετά τα κατάλαβα όλα. Αλλά μου έχουν μείνει αυτά μέσα στο μυαλό. Τέλος πάντων. Φεύγουμε 20 του Ιούλη, δεχόμαστε το βομβαρδισμό το χωριό από τις 6 το πρωί μέχρι τις 6 το απόγευμα. Διότι ήταν στο κέντρο 3 στόχων. Μπροστά μας ήταν το αεροδρόμιο της Λευκωσίας, το οποίο βομβαρδιζόταν. Είναι στο 1,5-2 χιλιόμετρα. Είναι χώματα Γερολάκου, κοκκινοτριμηθιά στο αεροδρόμιο. Ήσασταν ουσιαστικά πάνω στο διάδρομο που έφτιαξαν οι Τούρκοι από την Κερίνη προς τη Λευκωσία. Ακριβώς. Ναι. Αριστερά μας, περίπου 3-4 χιλιόμετρα, ήταν το στρατόπεδο της Ελδίκ. Και πίσω μεγάλος βομβαρδισμός. Ναι. Και δεξιά ήταν οι αποθήκες της Εθνικής Φρουράς. Άρα ήμασταν μεταξύ 3 στόχων. Ήταν μια απέσια κατάσταση. Προχθές, για παράδειγμα, που πέρασαν τα τουρκικά τα αεροπλάνα που έφευγαν να πάνε στην Τουρκία από το Ιντίμπου, από το παράνομο αεροδρόμιο, επειδή είναι κοντά η δουλειά μας εκεί, τα άκουσα, κατάλαβα αμέσως ότι ήταν στρατιωτικά, βγήκα έξω, τα είδα και ήρθαν στο νου μου τούτες οι σκηνές του βομβαρδισμού. Και ένας ο απέσιος ήχος της βόμβας που πέφτει. Πώς ένιωσες εκείνη τη στιγμή, για προχτές μιλάω? Ένα βάρος. Και πάντα, και ίσως γι' αυτόν έχω ασχοληθεί με αυτά τα θέματα και με την ιστορία και με το θέμα των ασυνοδευτών, γιατί υπάρχει ένα τεράστιο παράπονο με το γιατί. Σε τι έφταξε όλος αυτός ο κόσμος να υποστεί όλα τούτα. Για τα συμφέροντα, όπως γίνεται σήμερα στο Ιράν, όπως γίνεται στη Γάζα, όπως γίνεται στην Ουκρανία, όπως γίνεται σε διάφορες περιοχές του κόσμου. Τι φταίει ο απλός ο κόσμος και την πληρώνει? Και κυρίως τα παιδιά. Πάμε λοιπόν στο μεγάλο γιατί των παιδιών που την πλήρωσαν, και εσύ είσαι ένα από τα παιδιά που την πλήρωσε ακριβά. Ποιοι ήταν οι βασικοί λόγοι, και στην περίπτωση της δικής σου οικογένειας, αλλά έτσι και γενικότερα, αν θα σταχυολογούσες κάποιους βασικούς λόγους για τους οποίους, θα το πω έτσι πως το σκέφτομαι, οι γονείς έδιωχναν τα παιδιά τους από την Κύπρο? Ίσως να μην πούμε τη λέξη έδιωχναν, νομίζω είναι καλύτερα να πούμε, νομίζω δηλαδή, τα φυγάδευα. Ο λόγος που έγινε αυτό το πράγμα βόλεψε διάφορες καταστάσεις. Τότε τα μισά σχολεία της Κύπρου είχαν χαθεί. Έμειναν υποκατοχή. Τα σχολεία στις ελεύθερες περιοχές είχαν γεμίσει πρόσφυγες. Το Σεπτέμβριο θα άνοιγαν τα σχολεία. Άρα είχαμε μια κατάρρευση του εκπαιδευτικού συστήματος καταρχάς. Πού θα βάζαν τους μαθητές. Ναι. Και αν δεις και βίντεο της εποχής κλπ, η μισή Κύπρος είχε γίνει ένα τεράστιο αντίσκηνο και τα σχολεία λειτουργούσαν σε αντίσκηνο. Ενώ υπήρχαν τα σχολεία, αλλά ήταν οι πρόσφυγες μέσα. Και εκείνη την ώρα έρχεται μια επιστολή από τον Μητροπολίτη Ηλίας, τον Αθανάσιο, έχει πεθάνει τώρα, ο οποίος, στο Υπουργείο Παιδείας ήρθε η επιστολή, που έλεγε ότι μπορώ να φιλοξενήσω στον νομό μου 500 παιδιά. Και από εκεί ξεκίνησε η διαδικασία, ανακοινώθηκε από το ΡΙΚ. Πριν από την επιστολή του ιερωμένου από την Ηλία, τα απομεινάρια της όποιας κρατικής δομής εκείνων των ημερών είχαν τέτοιο σχεδιασμό ή όχι? Δηλαδή ήρθε μια επιστολή που έγινε δεκτή από την τότε κοινωνία των πολιτών, να το πούμε με σημερινούς όρους. Πρώτα από το Υπουργείο, το μεταπραξικοπηματικό Υπουργείο, και μετά από την κοινωνία. Διαβάστηκε στις εκκλησίες μια εγκύκλειος του τότε
λεγόμενου Αρχιεπισκόπου του Γεννάδιου, του Πραξιωματία, από το ΡΙΚ, από την τηλεόραση και το ραδιόφωνο, διότι ήταν τα μοναδικά ηλεκτρονικά, ας το πούμε, μέσα ενημέρωσης τότε, και εφημερίδες. Τότε λειτουργήσε σε πολλούς γονείς πώς σώζω τα παιδιά μου. Γιατί υπόθηκε αυτό το πράγμα. Η κατάσταση είχε ηρεμήσει. 16 Αυγούστου τελείωσε η δεύτερη φάση της εισβολής. Μιλούμε για Σεπτέμβριο πλέον, ένα μήνα μετά. Υπήρχαν πολύ έντονες φήμες για τρίτη φάση και ολική κατάληψη. Σε αυτό θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Επειδή ένα κορίτσι από τα 400, ενδεχομένως και να την γνωρίζεις, μου είπε ότι παρότι είχε ηρεμήσει, είχε τελειώσει και ο δεύτερος Αττήλας, οι γονείς κοριτσιών φοβόντουσαν ακόμα βιασμούς. Ναι. Τη φήμη ή ότι θα επαναληφθούν. Το θεωρείς έτσι, το έχεις ακούσει και εσύ εκείνες τις μέρες, ή αργότερα? Είναι αυτή η λόγη. Ως συνέπεια, ας πούμε, ενός ενδεχομένου τρίτου γύρου, ο οποίος θα σήμαινε ολική κατάληψη. Από εκεί και πέρα δεν ξέρεις τι θα γινόταν. Μέχρι τότε είχαν ακουστεί πολλά για τις περιοχές που είχαν καταληφθεί. Και βιασμοί και εκτελέσεις, βασανιστήρια. Σαν φήμες ακόμα, έτσι. Ναι, δεν υπήρχαν στοιχειοθετημένα όπως στοιχειοθετήθηκαν μετά, γιατί υπήρξε έτσι μεγάλη έκταση τέτοιων φαινομένων. Και σκέφτηκαν όλοι οι γονείς, αυτό κατάφερα να βγάλω, και θα το κουβεντιάσουμε μετά τούτο, από τη μάνα μου με το τσιγκέλι, και συμπίπτει με τις αφηγήσεις και άλλων παιδιών που είχαν φύγει, ότι ο κυριότερος λόγος ήταν τούτος. Εάν μας πιάσουν όλους, τουλάχιστον θα γλιτώσουν τα παιδιά. Τώρα, αυτό που λες μου φέρνει στο νου, δεν είναι από τις ερωτήσεις που έχω προετοιμάσει, όλη αυτή τη συζήτηση που γίνεται στις μέρες μας για τις ασφαλείς χώρες, που έχει ηρεμήσει η κατάσταση, που έχει τελειώσει ο πόλεμος, και ξαφνικά βγαίνει μια απόφαση από ένα ευρωπαϊκό όργανο που λέει, ας πούμε, η τάδε περιοχή είναι ασφαλής, δεν δεχόμαστε πια πρόσφυγες από εκεί. Βλέπουμε σε αυτή την περίπτωση ότι ναι, είχε τελειώσει, όπως γνωρίζουμε σήμερα, η επέλαση του τουρκικού στρατού, ωστόσο ήταν μια ταραγμένη κατάσταση πολεμική. Σίγουρα. Και σήμερα είναι έτσι τα πράγματα. Απλώς σήμερα έχουμε κατάβαση του πυρός. Ναι, προφανώς. Ενώ μιλάω για εκείνες τις ημέρες. Ναι. Χτύπα ξύλο, πότε θα αναζωπυρωθεί και θα λήξει η κατάβαση του πυρός, που μακάρι να μην λήξει ποτέ. Λοιπόν, έχει σημασία που το λες, γιατί επίσημα δεν έχουμε ειρηνευτική συμφωνία μεταξύ Τουρκίας και Κύπρου. Έτσι. Το λέω. Και δεν ξέρω πώς το συνειδητοποιούν αυτό το πράγμα. Ότι δεν είναι κάτι τελειωτικό. Τελειωτικό θα γίνει εάν υπάρξει λύση του Κυπριακού, είτε με τον Α, είτε το Β, είτε τον Γ τρόπο. Είτε με όποιο τρόπο, τέλος πάντων. Μέχρι τότε υπάρχει εκκρεμότητα. Πάμε λοιπόν σε εκείνες τις περίεργες στιγμές, καταστάσεις που δεν ξέρετε τι θα συμβεί. Ακριβώς. Επαναλαμβάνω ότι εμείς δεν είχαμε πάρει, που ήμασταν και μικροί, μυρωδιά τι γινόταν. Οι γονείς μας όμως είχαν τις έγνοιες, έμειναν χωρίς δουλειές, θυμούμαι, ας πούμε, στην πλατεία του χωριού που είχαμε πάει στο Μητσαρό, 2-3 φορές την εβδομάδα ερχόταν συσίτιο ή έρχονταν φορτηγά με προμήθειες, αλεύρι, ξέρω εγώ, τέτοια πράγματα. Ήταν μια πολύ αβέβαιη κατάσταση και σκέφτηκαν ότι στέλνοντας τα παιδιά τα διασφαλίζουμε. Οπότε... Και εκπαίδευση σε όλα. Και τροφή και αξιοπρέπειες συνθήκες διαβίωσης. Παρά το άγνωστο, το τι ακριβώς θα ήταν αυτό το πράγμα. Αυτό ακριβώς θέλω να σε ρωτήσω. Δεν ήξερα. Γι' αυτό και η μάνα μου είχε πει, δεν ήξερα πού θα πάνε, σε ποια χέρια θα πέσουν και πότε θα έρθουν πίσω, αν θα έρθουν. Αυτό έχει σημασία. Δεν ήξεραν τίποτα. Απλώς τους είπα θα πάνε στην Ελλάδα. Ούτε μας είπε κάποιος. Οι γονείς μας δεν μας είπαν γιατί δεν ήξεραν. Αλλά και να ήξεραν πάλι με βάση το σύστημα που είπαμε πριν, πάλι δεν θα μας λέγανε. Μία ερώτηση. Αν φεύγατε να πάτε στην Ιταλία και όχι στην Ελλάδα,
ή σε κάποια άλλη χώρα που δεν υπάρχουν δεσμοί πολιτισμικοί, πολιτικοί, οτιδήποτε. Πώς θα ήταν διαφορετική, ας πούμε, η αντιμετώπιση? Όχι. Νομίζω όχι. Δηλαδή δεν λειτουργήσε ότι πάνε στα αδέρφια μας τους Έλληνες. Όχι, έπαιξε ρόλο ότι είναι η Ελλάδα. Ναι. Λόγω των δεσμών και όλων των γνωστών. Είχαν πάει μια ομάδα, είχε πάει και η Ιταλία. Μια ομάδα είχε πάει, θυμάμαι, νομίζω 16 παιδιά, ήταν στα Ιεροσόλυμα, στο Πατριαρχείο. Υπήρξαν και αλλού, αλλά ήταν μικρή αριθμή. Ναι. Ο κύριος όγκος ήταν στην Ελλάδα και μείνουμε σε ολόκληρη τη χώρα. Εμείς απλώς, και ίσως ήταν μια παρεξήγηση, οι πλήστοι που έχουμε στοιχεία μεταξύ μας κλπ. Είμαστε αυτοί που φιλοξενηθήκαμε στον νομό Ηλίας. Γι' αυτό και η πλειοψηφία των μελών του Συμβουλίου και των μελών του Συνδέσμου προέρχονται από εκεί. Και ο λόγος είναι διότι φεύγοντας η Μητρόπολη είχε δώσει ένα βιβλιαράκι. Εγώ δεν είχα τέτοιο βιβλιαράκι, είχαν άλλοι και τα βρήκαμε τώρα που βρεθήκαμε όλοι, με κατάλογο όλα τα ονόματα και το που διέμενε ο καθένας. Υπήρξε αρχαιοθέτηση, δηλαδή. Άρα υπήρχε αυτό το πράγμα. Άρα ήταν μια χαρτογράφηση, ας πούμε. Εγώ γνωρίζω τον τάδε, εγώ γνωρίζω τον τάδε. Και έτσι φτιάχτηκε μια ομάδα κυρίως με πυρήνα από το νομό Ηλίας. Όμως εκπροσωπούμε όλα τα παιδιά. Και ήδη σιγά σιγά έρχονται και από Κρήτη και από Θεσσαλονίκη και από Κυκλάδες κλπ. Έχουμε λοιπόν αυτή την κατάσταση, έχουμε αυτή την πίεση που νιώθουν οι γονείς. Απελπισία, έτσι. Μιλάμε για απελπισία. Το να φυγαδεύεις, όπως είπες, το παιδί σου χωρίς να ξέρεις που πάει. Θέλω να μας περιγράψεις τις στιγμές που μεταβαίνετε στη Λεμεσό, που συγκεντρώνεστε σε εκείνο το περίφημο roundabout και που μπαίνετε στο καράβι. Θέλω να μας πεις έτσι κάποιες μνήμες που έχεις από εκείνες τις στιγμές. Είναι όλα σε μαυρό άσπρο φόντο. Το πρώτο που θυμάμαι είναι τα κλάματα. Γονιών ή παιδιών και τα δύο? Και τα δύο. Ναι. Θυμούμαι παιδιά που ξεκίνησαν να βγαίνουν τη σκάλα του πλοίου, σημείωσε χωρίς ταυτότητα, χωρίς διαβατήριο, χωρίς τίποτα. Με μια απλή δήλωση, έτσι. Μια απλή δήλωση. Ναι. Πολλά παιδιά είχαν βρεθεί εκείνη την ώρα εκεί. Τι είχαν δηλώσει πριν ότι θα πάνε. Τελευταία στιγμή δηλαδή. Τελευταία στιγμή βρέθηκαν εκεί. Ναι. Είχε παιδιά τα οποία ήταν μόνο με το βρακάκι και γυμνά από πάνω. Είχε παιδιά που ήταν πιο καλοντημένα, μεταξύ αυτών και εμείς με τον αδερφό μου, γιατί ενώ μας είχαν διώξει από το χωριό από τις 20 του Ιούλη, το χωριό καταλήφθηκε 16 του Αυγούστου και είχαμε την ευχέρεια μια-δυο φορές να πάμε, έτσι σκαστά που λέμε, ναι. Και πήραμε 2-3 κομμάτια ρούχα. Οι άλλοι που έφυγαν απευθείας στις 20 του Ιούλη ή μετά στις 14 που έγινε ο δεύτερος γύρος, άρον από τα σπίτια, δεν πήραν τίποτα. Και κυρίως δεν πήραν τίποτα διότι έλεγαν αύριο μεθαύριο θα πάμε πίσω. Ναι. Αυτός άλλο λόγο. Ναι. Άρα έρχονταν με ό,τι είχαν στη διάθεσή τους. Κάποια άλλα παιδιά πρόλαβαν και ήρθαν η βοήθεια από τον Ερυθρό Σταυρό ή από αλλού με ρούχα κλπ. Φόρεσαν κάτι πάνω, αλλά οι πλήστοι ήμασταν χωρίς αποσκευές. Ο Πέτρος και εγώ είχαμε από μια βαλίτσα τόση που είχε 3-4 κομμάτια ρούχα μέσα. Έβλεπες αυτό το χάλι και συνδυάστο τώρα με τα κλάματα των γονιών που εφιαλτική τα παιδιά τους. Παιδιά που δεν ήθελαν να πάνε, μετάνιωσαν την τελευταία στιγμή και τα έσπροχναν να βγουν πάνω οι γονείς για να φύγουν. Παιδιά που τα κατέβαζαν οι γονείς εκείνη την ώρα, ήταν απ' όλα. Όσες, αν ήταν ανοιχτές οι πόρτες κάτω, εκτός από τη σκάλα, έβαζαν και από εκεί παιδιά μέσα. Οι ίδιοι γονείς δεν μας είπαν ελάτε από εδώ. Η είσοδος ήταν από τη σκάλα. Έβαζαν και από εκεί παιδιά μέσα. Υπάρχει μια περίπτωση που εγώ δεν τη θυμούμαι, τη θυμάται ο Ανδρέας, ο πρόεδρος του συνδέσμου μας, όπου όταν ξεκίνησε το πλοίο, μια μητέρα έπεσε στη θάλασσα για να σταματήσει το πλοίο. Μετάνιωσε. Τέτοιες στιγμές, και αν δεις και υπάρχει έτσι κάποιες σκηνές από το ΡΙΚ, και είναι στο ψηφιακό Ηρόδοτο, ναι. Μα κάνει έναν καλά που τις έβαλαν, και δείχνει το πήγαινε και το έλα.
τις εκφράσεις των ανθρώπων. Και σε μια περίπτωση και στην άλλη. Και των παιδιών και των γονιών. Και τότε καταλάβεις με πόσο πόνο γινόταν αυτό το πράγμα. Και χωρίς, το σημείωσα αυτό εδώ, και χωρίς καμία ενημέρωση. Δηλαδή το παιδί δεν ήξερε γιατί φεύγει. Οι γονείς ήξεραν. Εννοώ ότι δεν είχες καταλάβει τι σημαίνει πραξικόπημα, τι σημαίνει εισβολή, τι σημαίνει χάσαμε τα χωριά μας. Μιλώ για μένα στην ηλικία. Ναι, στην ηλικία. Η πιο μεγάλη. Ναι, αλλά μου πες από 6 μέχρι 12 ήταν η πρώτη φουρνιά. Οπότε μιλάμε για μια τραγική κατάσταση. Μπαίνετε στο πλοίο. Εκεί τι επικρατεί? Και επικρατεί ένα χάος. Καταρχάς οι συνοδοί σας ποιοι ήταν? Για να καταλάβεις πόσο πρόχειρα έγινε αυτή η ιστορία. Όταν ήρθε η επιστολή του Μητροπολίτη, κάθισαν στο Υπουργείο να συζητήσουν ποιος θα συνοδεύσει αυτά τα παιδιά. Η αρχική σκέψη ήταν να μας συνοδεύσουν φοιτητές. Που θα πήγαιναν. Που επέστρεφαν για τις σπουδές τους στην Ελλάδα μετά το καλοκαίρι. Να είναι αυτοί οι υπεύθυνοι. Φαίνεται απευθύνθηκα σε κάποιους και είπαν όχι. Και λογικό, πάρει τέτοια ευθύνη τώρα. Κανένας άλλος δεν πήγαινε και βρέθηκε ένας, ο Τάκης ο Χριστοδουλίδης από την Αμόχωστο, επιθεωρητής δημοτικής εκπαίδευσης, ο οποίος είχε συνοδεύσει αρκετές φορές παιδιά σε κατασκηνώσεις στην Ελλάδα πριν τον πόλεμο. Και είχε μια εμπειρία. Είχε την τεχνογνωσία, ας πούμε, ναι. Και λέει, θα πάω εγώ. Ναι. Αυτόν τον άνθρωπο, ενώ ήταν πάντα μες στο μυαλό μου, μες στη σκέψη μου, το πρόσωπο του, το κορμί του και όλα αυτά, δεν ήξερα ούτε ποιος είναι, ούτε τι είναι. Οπότε το ανακάλυψα τυχαία το 2014 από μια φωτογραφία στο Facebook. Ζούσε? Ναι, ευτυχώς. Επικοινώνησα με την κοπέλα που έβαλε τη φωτογραφία, μου είπε ότι είναι παιδιά που τα πήραν στην Ελλάδα το 2014, ξέρω εγώ. Αυτή ήταν φίλη με την κόρη του. Και ήρθα σε επικοινωνία με την κόρη, η οποία είναι γιατρός στην Αθήνα, και της λέω: θα μιλήσω με τον παπά σου. Ζει? Μου λέει ναι. Και κανονίσαμε και πήγαμε, μετά από 2-3 μήνες πέθανε. Τον πρόλαβα στο τσακ. Και μου έδωσε τις πρώτες πληροφορίες. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν μου είπε ότι δεν ήξερα πόσοι ήσασταν, γιατί είχα βάλει 2 συναδέλφους, λέει, ο ένας κάτω στη σκάλα και ο άλλος πάνω, να σας γράφω. Και όταν τελειώσαμε, λέει, ο ένας μου δίνει 210 ονόματα, ας πούμε, ο άλλος 350. Άρα κανείς δεν ήξερε ποιος είναι πάνω στο καράβι. Και πήγα, λέει, ζήτησα από τον καπετάνιο να μου δώσει μια αίθουσα μεγάλη, σας έβαλα όλους μέσα, σας μέτρησα και άρχισα να καταγράφω ονόματα. 2 βράδια, λέει, δεν κοιμήθηκα, έκανα κατάλογο. Ας πούμε, αν έβλεπες το πώς βλέπαμε εκείνο τον άνθρωπο και να έχεις 400 παιδιά πάνω του. Κύριε, θέλω να πάω τουαλέτα. Κύριε, θέλω να κάνω μετό. Κύριε, ζαλίζονταν τα παιδιά κλπ. Όλη μέρα έτρεχε ο άνθρωπος. Έναν ήρωα της σύγχρονης ιστορίας της Κύπρου περιγράφεις, έτσι. Και πρέπει να τον τιμήσουμε αυτόν τον άνθρωπο, έστω και μετά θάνατο. Παρόλο που τον μνημονεύουμε συνέχεια. Μετά βέβαια ακολούθησαν άλλοι, ήταν πιο οργανωμένα. Σε άλλες αποστολές ήταν 2-3 άτομα. Ενώ σε εμάς ήταν ένας και μοναδικός. Και έτσι ήταν αυτές τις στιγμές, μας έβαλα σε καμπίνες, άγνωστοι μεταξύ αγνώστων. Και ξεκίνησε το ταξίδι. Ξεκινά το ταξίδι. Πόσες ώρες διαρκεί το ταξίδι? Φύγαμε νομίζω απόγευμα της 21ης. Φτάσατε πρωί της 23ης. Φτάσαμε 23 γύρω στο μεσημέρι. Μάλιστα. Εκείνο που δεν το θυμόμουν και μέσα από αφηγήσεις το θυμήθηκα, και το βεβαίωσε και ο αδερφός μου που το θυμότανε, ήταν ότι στα νυχτά της Ρόδου βρέθηκαν από πάνω μας τουρκικά αεροπλάνα πολεμικά και έκαναν γύρους. Εμείς τότε είμαστε στις καμπίνες και λοιπά και ακούμε από τα μεγάφωνα, ακούμε φασαρία έξω να τρέχουν, το προσωπικό του πλοίου και λοιπά, δεξιά αριστερά, και το μεγάφωνα να φωνάζουν όλα τα παιδιά στο κατάστρωμα. Τώρα, αμέσως, τώρα. Για να σας δούνε οι πιλότοι. Δεν μπορούσε ο καπετάνιος να επικοινωνήσει μαζί τους. Να δουν ότι έχει παιδιά το. Ναι, αυτοί ξέραν ότι το πλοίο έρχεται από την Κύπρο. Δεν υπάρχει στρατό, μπορεί να έχει οτιδήποτε. Πώς θα γλιτώσουμε? Και είχε αυτή τη φαϊνή ιδέα. Μας έβγαλαν πάνω, έκαναν 1-2 γύρους στα αεροπλάνα και μετά έφυγαν. Και έτσι αποφύγαμε το μοιραίο. Το σοκ ήταν στο λιμάνι.
Στον Πειραιά. Στον Πειραιά. Φτάνουμε εκεί και βλέπουμε κάτω στην προβλήτα γραμμή λεωφορεία. Δεν ξέραμε ούτε για μας. Κατεβήκαμε κάτω, μας συγκέντρωσαν όλους, όπως στο στρατό, δεκάδες σε γραμμές, και εσείς σε αυτό, εσείς σε εκείνο, εσείς σε τούτο. Και ξεκίνησε αυτό ο διαμοιρασμός. Μπήκαμε μέσα. Εκεί εντωμεταξύ, επειδή έχω ακούσει και ιστορίες και από άλλα παιδιά, χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα μερικές φορές, γιατί χωρίζονται αδέρφια, έτσι γίνονται άλλες, εκτιλήσονται άλλες καταστάσεις εκεί. Υπάρχουν δύο χαρακτηριστικές περιπτώσεις, του Λάμπρου και του Κύπρου, που ήταν μαζί με τα αδέρφια τους. Σε αυτή τη σύγχυση ο ένας μπήκε στο ένα λεωφορείο, ο άλλος στο άλλο, και βρέθηκαν ο ένας στη Θεσσαλονίκη, ο Κύπρος και ο Λάμπρος, και ο άλλος στον Πύργο. Οι άλλοι δύο στον Πύργο. Και το σκάσανε, αυτή ήταν η μεγαλύτερη, τα 12. Από τη Θεσσαλονίκη. Το σκάσανε βράδυ, ξεχωριστά, χωρίς συνεννόηση. Ναι. Ούτε ξέρω ένα στον άλλο. Έκαναν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και πήρανε τρένα, λεωφορεία, αυτά, και πήγαν στον Πύργο να βρουν τα αδέρφια τους. 12 χρονών. Υπάρχουν έτσι πολλές τέτοιες ιστορίες, αλλά σε βάζουμε στο λεωφορείο χωρίς να σου λένε πάλι που θα πας. Κάτω ήταν ο Μητροπολίτης, διάφοροι άλλοι, ξέρω εγώ, που ούτε καταλάβαμε ποιοι ήταν. Πήγαμε εκεί στην εκκλησία, και στο λιμάνι έχει μια εκκλησία, κάτι κάνανε εκεί. Μαζεύτηκε κόσμος, που εμείς τον βλέπαμε με απορία γιατί φώναζε, γιατί έβριζε. Έβριζαν τη Χούντα και όλα αυτά. Εκεί νιώσαμε την πρώτη, το πρώτο δείγμα αγάπης. 23 Αυγούστου μιλάμε τώρα, έτσι. Σεπτέμβρη, μάλιστα. Το πρώτο δείγμα αγάπης, όταν ο κόσμος που ήταν μαζεμένος εκεί άρχισε να μας δίνει διάφορα αντικείμενα ή φαγόσιμα, σάντουιτς, φρούτα κλπ. Ένας περιπτεράς δίπλα ειλικρινά έγδισε το περίπτερο και ό,τι είχε το έδωσε. Και εμείς να κοιτάμε έτσι, γιατί γίνονται όλα αυτά. Ξεκινούν τα λεωφορεία. 6 ώρες δρόμο. Με τον παλιό δρόμο, από την Κακιά Σκάλα και η παλιά διαδρομή που ήταν. Κόρινθο, Πάτρα, Πύργο. Μάλιστα. Κάποια στιγμή σταματούμε στην Κόρινθο για φαγητό, και κάποια στιγμή ακούμε. Θυμάσαι τον Ισθμό δηλαδή? Ναι. Κάποια στιγμή κάποιος λέει, είπαν πάμε στον Πύργο. Τι είναι τώρα τόσο Πύργος? Είναι έναν κάστρο, ας πούμε, τι είναι? Ούτε καν ότι ήταν πόλη δεν ξέραμε. Εν πάση περιπτώσει, το δεύτερο σοκ όταν μπαίνουμε στον νομό. Σε κάθε χωριό σταματούν τα λεωφορεία, ακούμε τις καμπάνες από μακριά που χτυπάνε, σταματούν στην πλατεία, ο κόσμος μαζεμένος εκεί, και γίνεται ό,τι έγινε στον Πειραιά. Φωνές, κλάματα, βρισχές κλπ. Τα παράθυρα των λεωφορείων ανοιχτά και να βομβαρδιζόμαστε μέσα με μήλα, πορτοκάλια, τσίπς, σάντουιτς, ό,τι είχε ο καθένας το ρίχνει μέσα. Μας κατεβάζουν κάτω, εκεί στην πλατεία, μιλά ο Μητροπολίτης, μιλά ο Μακαρίτης ο Χριστοδουλίδης, μέσα στο λεωφορείο, στο επόμενο χωριό το ίδιο. Οπότε κάποια στιγμή σταματούν τα λεωφορεία σε ένα για μας τεράστιο κτίριο για την εποχή, τριόροφο, που γράφει απ' έξω Ορφανοτροφείο Αγία Φιλοθέη. Πριν πάμε στην παραμονή σας πια εκεί και στο διαμερασμό στα σπίτια, έχω ανατριχιάσει σύγκορμος με την εικόνα που μου είπες με τα παράθυρα που βομβαρδίζεστε με φρούτα και τρόφιμα κτλ. Και φαντάζομαι και γυναίκες τώρα και άντρες, φαντάζομαι της εποχής, μου θυμίζει λίγο κάποια έτσι κινηματογραφικά σκηνικά ή από αναγνώσματα. Πολλοί μου είπαν ότι μπορεί να γίνει ταινία αυτό το πράγμα. Είναι το απόλυτο κινηματογραφικό σκηνικό αυτό που περιγράψες, αλλά μου θυμίζει και εκείνα τα παιδιά που ξέρω εγώ χάνουν έναν γονέα και πέφτει όλο το χωριό πάνω τους. Τα παιδιά δεν έχουν συνειδητοποιήσει ακριβώς τι έχει συμβεί ή δεν θέλουν να συνειδητοποιήσουν και έχει πέσει όλη η κοινότητα να τα κάνει με έναν τρόπο να συνειδητοποιήσουν. Ναι. Αθελάτης, ενώ ενστικτωδώς. Ναι. Αργότερα εγώ το ερμήνευσα και όπως το έχεις πει εσύ, αλλά και αλλιώς. Αυτός ο κόσμος που ήταν φτωχό κόσμος, όχι ανώτερες τάξεις, από τη μεσαία τάξη και κάτω,
πήρε πάνω του τι? Το βάρος της ενοχής της Χούντας. Ως μια συγγνώμη, ας πούμε. Ή να ξεπλύνει την τροπή, ας πούμε. Να ξεπληθεί αυτό το πράγμα που έγινε. Είναι πολύ σημαντικό το πράγμα. Ούτε καν το σκέφτονται ή το προσπερνούν όταν το ακούν, αλλά ένας ολόκληρος λαός, διότι το ίδιο έγινε σε όλη την Ελλάδα, πήρε πάνω του την ιστορία. Ο λαός έσωσε ένα κομμάτι του λαού. Ναι. Ή ρε παιδιά, σας καταστρέψαμε, σε εισαγωγικά εμείς. Ή το ανεχτήκαμε τέλος πάντων. Ναι. Το ανεχτήκαμε, ήμασταν αναγκασμένοι και ή δεν φταίγαμε. Τώρα θέλουμε να ξεπληρώσουμε με τον ΑΒ τρόπο. Διότι τότε υπήρξαν μεγάλες αποστολές ρούχων, λεπτών και άλλα από Ελλαδίτες προς τους πρόσφυγες χωρίς να ξέρουν σε πού τα στέλνουν. Ένα άλλο κομμάτι της μεγάλης αλληλεγγύης που παραμένει άγνωστο είναι ένα άλλο κομμάτι, συνδέονται απόλυτα. Επίσης εκεί νομίζω ότι πρέπει να γίνει μεγάλη δουλειά και έρευνα. Πρόσφατα μου τηλεφώνησε κάποια κυρία που μου είπε ότι είχα πάρει ένα σακάκι και βρήκα ένα σημείωμα μέσα με το όνομα και τη διεύθυνση του ανθρώπου που το στείλε. Είναι η μητέρα της γυναίκας μου. Ναι. Υπάρχουν και άλλες τέτοιες περιπτώσεις. Όχι, λέω, μια περίπτωση τέτοια είναι η μητέρα της γυναίκας μου που έλαβαν γράμμα από πρώην πρόσφυγα από την Κωνσταντινούπολη που ζούσε στην Ελλάδα. Και αυτό είναι επιβεβαίωση αυτού που λέω, ότι όντως έγιναν έτσι τα πράγματα. Και μου είπε, μπορούμε να βρούμε αυτή την οικογένεια τώρα, μετά από 50 χρόνια. Τώρα, όχι τότε. Ναι. Το είχαν πάρει τότε. Το κράτησε το σημείωμα. Ναι. Και με ρωτούσε αν μπορούμε να βρούμε την οικογένεια. Τη βρήκατε? Ψάχνουμε γιατί αλλάξαν και ονόματα, αλλάξαν και τοποθεσίες, διευθύνσεις, πράγματα. Δεν είναι εύκολο. Αν μου επιτρέπεις, πάμε εκεί τώρα. Φτάνετε λοιπόν στον πύργο Ηλίας και μοιράζεστε σε οικογένειες, έτσι? Όχι όλοι. Εκεί ήταν το μεγαλύτερο σοκ. Ότι πήγατε σε ορφανοτροφία, σε ιδρύματα κτλ. Ναι. Σημείωσα ότι είχαμε μαζί μας προσφυγόπουλα από όλο το φάσμα. Δηλαδή, εμείς που είχαμε χάσει σπίτια, απλώς πρόσφυγες. Ναι. Μιλώ για περιουσία. Άλλα που είχαν χάσει γονείς όμως, έτσι. Άλλα είχαν χάσει γονείς ή τον ένα. Ναι. Άλλον ήταν αγνοούμενοι οι γονείς. Άλλον ήταν εχμάλωτος ο πατέρας. Είχαμε από όλο το φάσμα τούτο. Βέβαια τότε δεν το ξέραμε, μετά τα μάθαμε. Επομένως, αποκτά μεγαλύτερη σημασία αυτό που έγινε τότε από τον ελληνικό λαό, ότι επήραν παιδιά με τραύματα. Όχι σωματικά, ψυχικά, ψυχολογικά. Και ανάλαβαν τούτον το βάρος. Μείναμε λοιπόν στο ορφανοτροφείο, νομίζω 3 μέρες. Ήταν Κυριακή μετά την εκκλησία από τη θυμή. Μία ερώτηση που και σημειολογικά και ψυχολογικά νομίζω έχει τη σημασία της. Σας είπαν ότι εδώ είναι ορφανοτροφείο? Όχι. Διαβάζαμε την ταπέλα απ' έξω. Οπότε το αντιληφθήκατε με κάποιο λόγο? Δεν διαρωτηθήκατε. Μετά πάλι. Ναι. Όλα ήρθαν μετά. Ναι. Διότι ήταν μια ροή των πραγμάτων που πηγαίναμε με τη ροή. Έτσι ήμασταν εκπαιδευμένοι. Θέλω να πω και σημειολογικά έχει τεράστιο ενδιαφέρον ότι σίγουρα παιδιά, ασχέτως το αν είχαν χάσει γονείς τους, ήταν σε ένα ορφανοτροφείο έστω και για 3 μέρες. Αυτό δεν θέλω να πω. Λοιπόν, μας κατεβάζουν στην τραπεζαρία μετά την εκκλησία για πρόγευμα και ακούμε φασαρία έξω. Φωνές. Οπότε εκείνη την ώρα έρχεται μια κυρία, εγώ καθόμουν εδώ και ο Πέτρος εδώ, ο αδερφός μου. Και έρχεται μια κυρία του Ιδρύματος και μας πιάνει κουβέντα γιατί φορούσαμε τα ίδια ρούχα. Και λέει, γιατί φοράτε τα ίδια ρούχα? Είμαστε αδέρφια. Σημειώσω ότι είχαμε πρόβλημα συνεννόησης, Κυπριακά Ελληνικά, βέβαια. Το πούμε μετά. Λοιπόν, και έτσι εξηγήσαμε, ωραία, λέει, εντάξει. Μετά από λίγα λεπτά ανοίγουν οι πόρτες και μπαίνει ο κόσμος μέσα. Και αρχίζει, εγώ θέλω αυτόν. Εγώ θέλω τούτο. Διάλεγαν δηλαδή. Ναι. Κοντεύει σε έναν. Θέλει να έρθει σπίτι μου. Θέλω να σε πάρω μαζί μου, ο άλλος. Και αδειάζει η αίθουσα, σιγά σιγά. Και κοιτάζει γύρω-γύρω και λες, τι γίνεται τώρα? Πού θα μας πάρουν? Αυτό και αν είναι κινηματογραφικό τώρα, έτσι που λες. Ενώ το κάνω εικόνα, όχι δεν προσπαθώ καθόλου, είναι συγκλονιστικό. Ναι.
εκεί ένιωθες ότι. Που οι άνθρωποι ήρθαν με την καλύτερη των προθέσεων, βέβαια. Έτσι. Ναι. Δεν φταίνουν αυτοί. Δεν μας είπε κανένας τίποτε. Ναι. Ας πούμε, ξέρετε, σήμερα ρε παιδιά θα γίνει το πράγμα. Όσοι θέλετε, ή πρέπει να πάτε τουλάχιστον οι τόσοι από τους τόσους. Τίποτα. Το να βλέπεις, ας πούμε, κάθε λίγο κοιταζόμαστε με τον αδερφό μου. Λιγοστεύατε. Φεύγουν συνέχεια. Και για να καταλάβεις, όταν πήγαν να πάρουν το Θωμά, έναν από τα παιδιά, ήταν μαζί με τον ξάδερφό του, η εντολή ήταν όπου πάει ο ένας να πάει και ο άλλος. Πάει ένας κύριος ή μια κυρία και του λέει θέλει να πάει σπίτι μου. Και λέει εντάξει, αλλά είναι και ο ξάδερφος μου. Μα δεν μπορώ να τον πάρω γι' αυτό. Και κανόνισαν να πάει σε ένα διπλανό σπίτι. Φώναξε κάποιο γείτονα που ήταν εκεί. Πάρ' τον εσύ αυτόν, εγώ. Και μέχρι να πάνε να κανονίσει τα χαρτιά, ήρθε ένα άλλος. Και του λέει θέλει να σε πάρω σπίτι μου και λοιπά. Και δεν το απάντα. Έρχομαι, του λέει, αλλά ξέρετε, με αγόρασε ένα άλλος. Το είχα εδώ να πω ότι μου έμοιαζε σαν παζάρι όλο αυτό. Έτσι και ένα παιδί το θα το κλάβει έτσι. Αυτό το πράγμα. Ναι. Όπως και μια άλλη κοπέλα που λέει με πούλησαν αλλού. Αυτή η κοπέλα η Άννα είχε. Ένιωθες και εσύ έτσι? Ένιωθα πολύ περίεργα. Αλλά επειδή ήταν ο αδερφός μου δίπλα. Κάπως τα μοιραζόσασταν. Ναι. Κάπως, ναι. Το σοκ για την Άννα ποιον ήταν? 11 χρονών. Μαζί με 2 μικρότερα αδέρφια. Εντολή της μάνας. Θα τους κρατάς από το χέρι και δεν θα τους χάσεις λεπτό. Όπου πάει θα πάνε. Εντάξει. Οπότε ξαφνικά η Άννα διαπιστώνει ότι έμεινε μόνη της. Φύγανε. Και δεν ήξερε που πήγαν. Δεύτερο τραύμα. Ότι πρόδωσα την εμπιστοσύνη και την εντολή της μάνας μου. Και δεν γράφει γράμματα στη μάνα. Όταν πήγε εκεί που πήγε σε άλλο οικοτροφείο στην Αμαλιάδα, δεν γράφει γράμματα στη μάνα της γιατί φοβόταν τι θα της πει για τα αδέρφια. Η μάνα κάτω να τρελαθεί. Δεν μου γράφουν τι έγινε, πέθαναν. Οπότε τυχαία μια μέρα στο σχολείο της ακούει, ενώ έκαναν μάθημα στο διάδρομο, κάποιους να φωνάζουν στα κυπριακά. Και αναγνωρίζει τη φωνή του αδερφού της. Πετάγεται έξω και το βρίσκει. Ρε, πού είσαστε, ρε, ξέρω τι είπε, είμαστε εκεί. Και τότε έγραψε γράμμα. Λοιπόν, έρχεται κοντά μας, τη βλέπω έτσι όπως τώρα, μια κυρία με το γιο της και έρχονται. Και σταματάνε εκεί που είσαι εσύ τώρα. Και μου λέει, έρχεσαι να πάμε στο σπίτι μου? Κοιτάζω τον αδερφό μου, με κοιτάζει. Τι να πεις? Και έρχεται η κυρία του Ιδρύματος που είπαμε πριν. Και δεν λέει να σας πω κάτι και την παίρνει παραπέρα. Δεν λέει, ξέρετε, είναι αδέρφια. Είναι κρίμα να τα χωρίσουμε, μπορεί να τα πάρετε μαζί. Και λέει αυτή, να τηλεφωνήσω στον άντρα μου. Τηλεφωνά, έρχεται πίσω, εντάξει λέει. Και φεύγουμε. Και μπαίνουμε σε ταξί. Και πάμε σε μια νέα γειτονιά. Ούτε εκείνη την ώρα είχαμε συνειδητοποιήσει ότι εκεί θα ήταν το σπίτι μας για 9 μήνες. Γιατί πάλι δεν μας είπε κανένας τίποτα. Οπότε βρισκόμαστε ξαφνικά σε μια νέα οικογένεια, με έναν νέο πατέρα και μια νέα μητέρα. Με πόσα ακόμα παιδιά? Ακόμα ένα. Που όπως και να το κάνουμε ήταν, παίζαν τον ρόλο των γονιών. Με ένα γιο, ο οποίος ήμουν, είπαμε, εγώ 9, ο αδερφός μου 10-10,5, ο Γιώργος ήταν 12 και κάτι. Ήμασταν κοντά σε ηλικίες. Οπότε ξεκινάμε μια νέα ζωή. Πώς αποκαλούσες τους καινούριους γονείς? Ο θείος και η θεία. Συμπτωματικά τώρα, μετά που βρεθήκαμε αρκετοί μέσω του συνδέσμου, όλοι λένε ο θείος και η θεία. Όλοι, το ίδιο. Εκτός δύο περιπτώσεις που λένε ο πατέρας μου και η μάνα μου. Η δεύτερη. Έτσι τους νιώθαμε πλέον. Και ως τώρα. Αυτό νιώθουμε. Κρατούμε δεσμούς ή παραπάνω με αυτές τις οικογένειες. Μέχρι σήμερα. Έχουν οριστεί τα παιδιά μας. Τους πήραμε. Ήρθαν. Τηλεφωνιούμαστε. Είναι συγγενείς. Είναι παραπάνω από συγγενείς. Ναι. Και πολλές φορές βλέπουμε μόνο τη δική μας την πλευρά.
εγώ προσπάθησα να μπω και στη δική τους. Κυρίως όταν φύγαμε. Και ρωτάω τον Γιώργο, όταν φύγαμε πώς ένιωθες? Γιατί εμείς νιώθαμε χάλια, γιατί είμαστε σε μια ρουτίνα, φύγαμε, μπήκαμε σε άλλη και φεύγαμε και από εκείνη και πάμε σε άλλη. Και μου λέει, για 1 μήνα και περισσότερο είχαμε πένθος. Και εγώ, ρε παιδί μου, λέει, ήμουν μόνος μου, βρήκα 2 αδέρφια και μου φύγαν πάλι. Τέτοια πράγματα. Όμως, να κάνουμε ένα διαχωρισμό εδώ, τα παιδιά που είχαν πάει σε σπίτια είχαν περάσει σε γενικές γραμμές καλά, με ό,τι μπορεί να σημαίνει το καλά. Δεν υπήρχαν διακρίσεις μεταξύ εμάς και των παιδιών τους. Ήμασταν σε ίση βάση. Όμως τα παιδιά που έμειναν στα ιδρύματα δεν ήταν και τόσο ευχάριστη παραμονή, ιδιαίτερα σε ένα, όπου πάρα πολλά παιδιά έφυγαν στην πορεία. Δηλαδή, μπορεί να πήγαν Οκτώβρη, έφυγαν τον Φεβρουάριο, έφυγαν τον Μάρτιο, έφυγαν τον Γενάρη. Γιατί δεν άντεχαν το περιβάλλον που ήταν στρατιωτική πειθαρχία. Ναι. Δεν είχαν δικαίωμα να βγουν έξω από το κάγκελο του Ιδρύματος. Ναι. Ενώ εμείς γυρίζαμε σε όλη την πόλη. Είχε κανόνες Ιδρύματος, τέλος πάντων. Αυτή την ώρα να τρως, αυτή την ώρα διαβάζεις, αυτή την ώρα κοιμάσαι κλπ. Ενώ εμείς ήμασταν ελεύθερα πουλάκια. Πας σχολείο στην Ελλάδα. Στο 4ο Δημοτικό του Πύργου. Πώς είναι ένα μικρό Κυπριωτάκι που φεύγει από αυτές τις συνθήκες, μιλάει κυπριακά, γιατί είναι και το θέμα της επικοινωνίας που είπες προηγουμένως, και πάει σε ένα σχολείο στην Ελλάδα, στο Δημοτικό? Τάξη. Πέμπτη Δημοτικό. Κατά το Κυπριακό, όπως το Παλαβούι. Να βλέπεις γύρω-γύρω, παρόλο που φαίνεται ήταν μιλημένοι και οι δάσκαλοι και οι μαθητές. Και μας έκαναν πολύ σκόντο. Και πολλές φορές το έβλεπες ότι όταν λέγαμε το μάθημα, ξέρω εγώ, το λέγαμε λάθος, η αντιμετώπιση ήταν διαφορετική από την αντιμετώπιση μια Πυριώτη. Ναι, αλλά υπήρχε επικία. Ναι. Υπήρχε έτσι μας χαρίζονταν, ας πούμε. Μας προσέγγισαν τα παιδιά φιλικά, να κάνουμε παρέα, να κάνουμε φιλία, και όντως κάναμε. Ήταν πάρα πολύ καλό το περιβάλλον. Θυμούμε κάποιες σκηνές. Θυμούμε 29 του Μάη. Επέτειος της κάλωσης. Ναι. Της πόλης. Πρώτο θρανείο εγώ. Έρχεται ο κύριος Λέπουρας και στέκει μπροστά μου. Έξω αν είναι τυχαία ή όχι. Και διάβαζε από το βιβλίο το ιστορικό της άλωσης της Κωνσταντινούπολης. Και εγώ, όπως ήμουν έτσι, βλέπω σταγόνες. Έκλαιγε. Και πέφταν τα δάκρυα του πάνω στο τραπέζι. Λόγω του ότι μιλούσε σε έναν Κύπριο? Πιθανόν για να σταθεί μπροστά μου. Μάλιστα. Και να μιλάει για αυτό το πράγμα. Ίσως ήθελε να στείλει κάποια μηνύματα, δεν ξέρω, αλλά ο άνθρωπος συγκινήθηκε. Έτρεχαν τα μάτια του και έπαιξαν οι σταγόνες από τα δάκρυα πάνω στο τραπέζι. Μάλιστα. Στο θρανείο. Όλο αυτό που μου περιγράφεις, η μόνη σύγκριση ιστορική για την Ελλάδα, μιλάω τώρα, που μου έρχεται στο μυαλό, σε πολύ μικρότερη κλίμακα από άψη γεωγραφίας βέβαια, είναι η εθνική αντίσταση. Δηλαδή, αλληλεγγύη από το λαό σε έναν άλλο λαό, έτσι, και στα πιο ευάλωτα μέλη του που ήταν τα παιδιά, όλοι μιλημένοι, όλοι να βοηθήσουν. Ουσιαστικά φτιάχνει και μια δομή και ένα σχέδιο από το πουθενά, έτσι. Ναι. Και πρέπει να σου πω ότι ενώ ήμασταν 456 παιδιά στο σύνολο, αρχικά ήμασταν 415, όταν έγινε η ανακοίνωση στους ναούς του Πύργου, του νομού ολόκληρου, ότι θα γίνει αυτό το πράγμα και όσοι θέλετε κάνετε αίτηση, έγιναν πάνω από 2.000 αιτήσεις οικογένειες για να πάρουν παιδί. Μάλιστα. Έγινε διαλογή. Δεν δόθηκαν τυχαία, ας πούμε, όποιος ζήτησε πάρτο, ήταν ελεγμένο αυτό. Και αυτό είναι ένα εύσημο προς τη Μητρόπολη που δεν μας άφησε στα χέρια οποιοδήποτε. Θα είχαμε άλλα να συζητάμε σήμερα ενδεχομένως. Πιθανόν. Ναι. Δεν το ξέρουμε αυτό, αλλά. Ναι, ενώ το ρίσκο ήταν μεγάλο, τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, και υπήρξε συμπεριφορά η οποία υπήρξε απέναντί μας, η οποία δεν σβήνει ποτέ. Θέλω να διευκρινίσω κάτι. Τούτα όλα που λέμε δεν έχουν να κάνουν τίποτε ούτε με εθνικισμούς,
ούτε με ζήτω το έθνος, ούτε... Πάνω απ' όλα είναι η ανθρώπινη αλληλεγγύη. Παίζει ρόλο το ότι είμαστε, ας το πούμε, ομοέθνοι, ομόθρησκοι, ομόγλωσσοι κλπ. Παίζει το δικό του ρόλο. Όπως έγινε τότε με τη Σερβία, ας πούμε, που ήθελαν, που στάθηκε ο ελληνικός λαός και πάλι στο πλευρό τους και εμείς εδώ στην Κύπρο. Παίζουν ρόλο αυτά τα πράγματα. Αλλά μετρά πάνω απ' όλα η ανθρωπιά. Το ότι από τη μεσαία τάξη και κάτω έγινε αυτή η ιστορία όλη και από τη μεσαία και πάνω δεν υπήρξε ενδιαφέρον, μιλά από μόνο του. Mm-hmm. Πάμε λοιπόν στο παραπέρα τώρα. Στο κοινωνικό και πολιτικό συγκείμενο αυτής της ιστορίας. Εξ όσων γνωρίζω, η ιστορία σας δεν είναι μία από τις ιστορίες που κατά προτεραιότητα μαθαίνουν τα παιδιά στο σχολείο. Δεν ξέρω αν έχει περιληφθεί, ας πούμε, σε σχολικό εγχειρίδιο της ιστορίας της Κύπρου. Άρα επισήμως ακόμα δεν έχετε καταγραφεί στα μυαλά των παιδιών στο σχολείο. Για ποιο λόγο θεωρείς ότι συμβαίνει αυτό? Είναι θέμα ότι δεν έχει προχωρήσει ακόμα η έρευνα? Η δική σου βέβαια έχει προχωρήσει πολύ, αλλά εννοώ έτσι συλλογικά. Δεν είναι δική μου, είναι του συνδέσμου. Ναι, εννοώ με προτεργάτη εσένα, αυτό εννοώ. Αλλά ποιοι είναι οι λόγοι που ακόμα και σήμερα αυτή η ιστορία δεν είναι μία από τις πιο γνωστές ιστορίες ή πτυχές της περίοδου εκείνης? Κοίταξε. Είναι γεγονός ότι από τα αφηγήματα, την ιστορική καταγραφή κλπ. Το 1974 απουσιάζει ο παράγοντας παιδί. Γενικώς. Δηλαδή νεκροί, αγνοούμενοι, εχμάλωτοι, παθόντες, πρόσφυγες, όλα αυτά και καλώς είναι καταγραμμένα. Το παιδί μπήκε μέσα σε αυτά τα τσουάλια, όχι ως κάτι ξεχωριστό. Γι' αυτό και εμείς έχουμε κάνει 2 επιστημονικές ημερίδες για το τραύμα το παιδικό του 1974 και από ό,τι πληροφορούμε θα μπει και ως μάθημα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Μάλιστα. Από τον κλάδο ψυχολογίας. Λοιπόν, εμείς επικεντρωνόμαστε στο σύνολο των παιδιών και λέμε ότι να βάλουμε τη θέση μας στο παιδί που ξύπνησε το πρωί της 20 Ιουλίου και είδε τα πλοία απέναντι να ρίχνουν κανονιές, αυτό που το σκότωσαν τους γονείς, αυτό που πιάστηκε εχμάλωτο, αυτό που έφυγε πρόσφυγας και αυτό που πήγε στην Ελλάδα ή αλλού. Είναι αυτό που προσπαθώ να εξηγήσω στους Έλληνες φίλους, ότι τα παιδιά, εμείς ζούμε ανάμεσά τους στην Κύπρο. Είναι η συνομιλική σου, είναι η πλειοψηφία του κυπριακού πληθυσμού. Δηλαδή είναι μια κοινωνία ολόκληρη που έζησε στην παιδικότητά της όλα αυτά τα πράγματα. Και κουβαλά ένα τραύμα το οποίο εξηγεί και πολλές από τις συμπεριφορές. Μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε. Κάποιοι ενοχλούνται όταν μιλούμε για τραύμα, γιατί είμαι πελός. Όχι, είσαι πελός. Δεν σημαίνει ότι έχεις τραύμα αν είσαι πελός. Όπως κάθε εμπειρία στη ζωή σου. Και συλλογικό, ακόμα και αν δεν είναι ατομικό. Μπράβο. Το ίδιο και τούτο το θέμα. Τώρα, το δικό μας το θέμα, ενώ ξέραμε για παιδιά σκοτωμένων και λοιπά των κατηγοριών που είπα πριν, είχε μείνει στη σιωπή. Το συμπέρασμα μας μέχρι τώρα είναι ότι δεν υπήρξε οποιαδήποτε σκοπιμότητα. Υπήρξε σιωπή. Από πλευράς κυρίως γονέων, οι οποίοι το μετέδωσαν και σε εμάς. Mm-hmm. Εγώ βέβαια μιλούσα, αλλά είναι χαρακτηριστικό ότι Τετάρτη, Πέμπτη, Έκτη γυμνασίου, δεν υπήρχε λύκειο τότε, ήμουνα συμμαθητής, κολλητός και κάποιο διάστημα και διπλανός με ένα παιδί που είμαστε συνέχεια μαζί, λέγαμε τα πάντα. Το 2018 πήγαμε από το σχολείο το 81. Το 18, όταν έγινε η πρώτη εκδήλωση μνήμης και τιμής στο Γέρι, το βλέπω μπροστά μου. Του λέω, τι είναι ρε Πέτρο, πώς από εδώ? Μου λέει, εσύ μου λέει πώς από εδώ. Εγώ ήμουν στη Γαστούνη, μου λέει. Και εγώ ήμουν στον Πύργο. Ναι. 20 χιλιόμετρα διαφορά. Και εγώ ήμουν στον Πύργο. 3 χρόνια και δεν ανοίχτηκε κουβέντα για αυτό το θέμα. Οι γονείς μέχρι σήμερα αποφεύγουν αυτή τη συζήτηση. Είπες στην αρχή της κουβέντα μας ότι το θέμα είναι ταμπού. Γιατί οι γονείς, πέρα από τους προφανείς λόγους, ενοχές, υπάρχουν και άλλοι λόγοι?
Όχι, παραπάνω λειτουργεί η ενοχή. Κατάφερα μετά από χρόνια να μιλήσω με τη μάνα μου για 10 λεπτά μόνο τον περασμένο Ιανουάριο. Μέχρι σήμερα έχετε συζητήσει 10 λεπτά για αυτή την ιστορία ολόκληρη. Όποτε ανοίγαμε κουβέντα γίνονταν δύο πράγματα. Ο πατέρας ανοίγε την πόρτα και έβγαινε έξω και η μάνα μου μας άλλασε την κουβέντα. Μου είπε 3 φορές «Έτσι κακοπλαγήκετε, ναι, δεν κακοπάθατε». Και της είπα «Όχι, γιατί μου το λες το πράγμα». Στον εαυτό της το έλεγε μόνο. Συνέβη κάτι που θέλω να το πω το 2023. Από το 1997 και μετά εγώ είχα πάει πάρα πολλές φορές. Και στη Θεία και στον Πύργο κλπ. Ο αδερφός μου δεν είχε πάει. Οπότε το 23 θα κάναμε μια εκδήλωση ως σύνδεσμος και μου λέει θέλω να έρθω. Ο αδερφός δεν είχε πάει για κάποιο λόγο? Όχι, απλά δεν είχε τύχει. Δεν έτυχε. Ναι. Λοιπόν, και πήγαμε μαζί, όπως τότε. Αναβίωση. Αντί να μπούμε στο πλοίο, πήγαμε στο αεροπλάνο. Στο αεροδρόμιο της Αθήνας μου λέει να πάρω τη μάνα μας τηλέφωνο, μου είπε θέλει να την πάρουμε τηλέφωνο. Μιλά μαζί της και του λέει δώσ' μου και τον Μιχάλη. Μου λέει φτάσετε? Ναι. Όλα καλά? Ναι. Κάμνε μια παύση και μετά με μια διαφορετική φωνή, βραχνή. Μου λέει πρόσεχε τον αδερφό σου. Εγώ γέλασα. Της λέω 60 χρονών γαϊδούρη είναι εγώ. 61 σχεδόν 62 ο Πέτρος να προσέχω εγώ. Εκείνη ξανά βλέπει το έργο όμως. Ακριβώς. Μου λέει ξέρεις τα κατατόπια, ξέρετε πού να πάτε. Καλά εντάξει. Τέλος πάντων μου λέει μιλούμε όταν φτάσετε. Τώρα μου κατέβαζε το τηλέφωνο, μου λέει να σου πω. Το ξαναβάζω το τηλέφωνο και μου λέει τώρα ναι παύση. Τώρα τι ανάδοξε μου παραπάνω που είναι πρώτη φορά λέει μου και μου το κλείσε. Λέω όπα έχουμε πρόβλημα. Όταν ήρθα πίσω πήρα την αδερφή μου τηλέφωνο η οποία το 1974 ήταν 8 μηνών. Γι' αυτό δεν πήγε. Και μου λέει ξέρω γιατί με παίρνεις. Με πήραν και έκλαιγε. Της λέω για ποιο λόγο. Μου έλεγε λέει τι μάνα ήμουν. Αφήσα 2 μπορώ να φύγω. Στα 80, τις 85, τις 80. Ναι. Να μην ξέρω που θα πάνε. Να μην ξέρω σε ποια χέρια θα πέσουν. Αν θα έρθουν πίσω και πότε θα έρθουν. Και σαν να το λέει και για τη δεύτερη φορά. Δηλαδή, σαν όλα να έχουν μπλέξει έτσι όπως μου τα λες στο κεφάλι. Έτσι. Ναι, ναι. Μετατραυματικό στρες κανονικό. Ναι. Ακριβώς. Και μετά είπα θα πάω να της μιλήσω και να μου δώσει και συνέντευξη ναι. Για να τα βγάλει από μέσα της. Μου είπε, όπως είπα 3 φορές, «Εν και κακοπλαήκετε». Και της εξήγαγε η αδερφή μου, ποιος σε δημιούργησε, πρωτοστάτησε να δημιουργηθεί αυτός ο σύνδεσμος? Ο γιος σου. Αν είχε τραύματα ή αν κακόπαθε, θα το έκαμνε. Ποιος πάει κάθε λίγο και έρχεται στον Πύργο? Ο γιος σου. Ναι, αλλά εμείς. Και τι είχε συμβεί? Αρκετοί γονείς δεν πήγαιναν να δουν τους συγγενείς τότε για να μην τους ρωτήσουν πού είναι τα παιδιά. Τους απιάς τούτο. Και θυμούμε πολύ καλά όταν επιστρέψαμε εμείς πίσω είχε έρθει μαζί μας η θεία και ο Γιώργος, ο γιος της. Για να μείνουν 10 μέρες και να φύγουν. Οι γείτονες πήγαιναν και έρχονταν στο δρόμο και βλέπαν μέσα τι ήρθαν, τι έγινε, περιέργεια των χωριών, ιδιαίτερα τότε εποχής. Και την επόμενη μέρα σκουπίζει την αυλή προς το δρόμο η μάνα μου. Εγώ κάθομαι στη βεράντα και πίνα το γάλα μου και έρχεται η γειτονίσσα, την πιάνει η κουβέντα και ακούω να της λέει γιατί μας είπες ότι είχες ακόμα 2 παιδιά? Μάλιστα. Το έκρυβε. Αυτά όλα είναι ενοχές. Αδικαιολόγητες για μας. Είτε περάσαμε καλά είτε όχι. Αυτό είναι η πλευρά των γονιών που δικαιολογημένα νιώθουν ένα τεράστιο φορτίο ενοχής. Ποιος δεν θα το ένιωθε αυτό το πράγμα? Ποιος γονιός? Ωστόσο υπάρχει και η πλευρά η άλλη των θεσμών της πολιτείας,
Γιατί δεν υπάρχει μια μέρα μνήμης για τη δική σας εμπειρία? Πού είναι η πολιτεία διαχρονικά σε αυτό? Διότι ούτε η πολιτεία το ήξερε. Μάλιστα. Πώς έγινε όλη η ιστορία? Στην πούμε δύο λόγια. Το 2007 είχε καεί η Ολυμπία. Στις μεγάλες φωτιές της Ηλίας, ναι. Μπράβο. Και τα χωριά εκεί. Και ανάλαβε η Κυπριακή Δημοκρατία επί Τάσου Παπαδόπουλου την ανοικοδόμηση του χωριού Αρτέμιδα. Όπου είχε καεί και μια ολόκληρη και οικογένεια ολόκληρη με τους πυροσβέστες και τα λοιπά. Τραγική ιστορία. Θύματα, νεκρούς κλπ. Πήγα συνεργεία από την Κύπρο, πολεοδομίες κλπ. Και ξανάκτησαν το χωριό. Όταν τέλειωσε, πρόεδρος ήταν ο Χριστόφιας. Στάληκε ανακοίνωση στα μέσα ενημέρωσης ότι θα γίνει αυτό το πράγμα, θα κάνει τα εγγένεια. Όσοι. Πώς το λες. Πιστοί προσέλθετε, όσοι μέσα ενημέρωση θέλουν να στείλουν. Και μου λένε, αφού είναι η περιοχή σου, πήγαινε μαζί του. Και πήγαμε. Μείναμε το βράδυ στην Ολυμπία. Αφού είναι οι περιοχές σου. Ναι. Ναι. Τώρα τι του είπα εγώ. Το πρωί, πριν να φύγουμε να πάμε, ήρθαν για το πρόγευμα. Πήγα, κάθισα δίπλα του, το έκανα έτσι, τον έσπρωξα, του λέω, καλώς όρισες στα χορκά μου, πρόεδρε. Και με αυτόν το είπα το γνωστό, ποια χορκά σου λέει? Λέω του εδώ. Τι γυρεύκεις εσύ από Γερολακό είναι εδώ, ρε? Λέω του, μα είναι ξέρεις την ιστορία? Όχι. Και άρχισα του λέω. Πρόεδρος Δημοκρατίας. Ναι. Πέταξε το πυρούνι και το μαχαίρι, έσπρωξε το πια τον πίσω και άρχισε να κλαίει. Λέει, πρώτη φορά να τα ακούω. Λέω του, μα δυνατόν να πεις στους χωριανούς σου? Δεν έχω ιδέα. Καλά, λέω του, γιατί έκαμε την Αρτέμιδα? Που έχω αλληλεγγύη στην Ελλάδα, λέει μου. Ξεπληρώσαν χωρίς να ξέρουν. Εγώ το πήρα ότι ήταν, ας πούμε, ένα ξεπλήρωμα, ένα αντάλλαγμα. Ναι. Όχι, μου λέει, ούτε ο Τάσος ήξερε ούτε κανένας. Και είσαι δίκαιο. Όταν μετά που κάναμε την ομάδα πρωτοβουλίας αρχικά, δώσαμε γύρω στα κόμματα, εκτός από τον Στέφανο, δεν ήξερε κανένας άλλος τίποτα. Αυτό τώρα θα το πω κάρμα, να το πω, δεν ξέρω ποια θρησκεία, ας πούμε, μπορεί να το καλύπτει, ας πούμε, έτσι. Είναι απίστευτη σύμπτωση. Θέλω να πάω στην κατηγορία που σου απίφθινε η μητέρα σου. Μια χαρά είσαι, όπως λέει κάθε γονιός για το παιδί του μετά από τόσα χρόνια. Έχετε δημιουργήσει το σύνδεσμο ασυνόδευτων φιλοξενηθέντων παιδιών στην Ελλάδα 74-79. Είσαι και αντιπρόεδρος του. Όταν δημιουργείς ένα σωματείο, κάτι διεκδικείς. Τι διεκδικείτε εσείς τώρα, μεγάλοι άνθρωποι, μετά από τόσες δεκαετίες? Κάτι πολύ μεγάλο. Τη γνωστοποίηση της ιστορίας. Τίποτα άλλο. Ούτε χρήματα, ούτε χορηγίες, ούτε επιδόματα. Τίποτε απολύτως. Ό,τι γίνεται με την ψυχή μας. Γίνεται με έξοδα δικά μας, από την τσέπη μας. Και τα ταξίδια που πάμε, να έρθουμε, για παράδειγμα, για να απαντήσω σε ένα ερώτημα προηγουμένως που το έθεσες, έχει μπει στα σχολεία. Μάλλον μας παραχωρήθηκε με εγκύκλιο άδεια να πηγαίνουμε στα σχολεία να μιλάμε για αυτό το θέμα. Εσείς με δική σας ευθύνη, ναι. Πήγαμε πάνω από 200 σχολεία μέχρι σήμερα και καταφέραμε αυτό και το μεταφέραμε και στην Ελλάδα. Μάλιστα. Πριν 10 μέρες ο πρόεδρος μας ήταν 4 μέρες εκεί στην Ηλία και μίλησε σε σχολεία στην Αμαλιάδα και στον Πύργο. Με δικά μας έξοδα. Από την τσέπη του καθενός. Δεν ζητούμε από κανέναν ούτε να μας χορηγήσει ούτε τίποτε, δεν θέλουμε να επιβαρύνουμε κανένα. Και γιατί πρέπει να γνωστοποιηθεί αυτή η ιστορία το 2026? Είναι μια σημαντική πτυχή του όλου σκηνικού του 1974 που, επαναλαμβάνω, προβάλλει και το θέμα παιδί και αυτήν την ειδική περίπτωση που πρώτη φορά συνέβη και στην Κύπρο και ελπίζω να είναι τελευταία. Για τελευταία λοιπόν ερώτηση, επειδή έχω εργαστεί και ως νομικός ασυνόδευτων ανήλικων προσφύγων στο παρελθόν στην Κύπρο, δεν μπορώ να αποφύγω τη συσχέτιση με τα σημερινά ασυνόδευτα ανήλικα προσφυγόπουλα. Μου είπες ότι κάποιος κόσμος παρεξηγείται ή ενοχλείται κτλ. Στο δικό σου το μυαλό υπάρχει αυτή η συσχέτιση? Βλέπεις συγκρίσεις? Βεβαίως υπάρχει. Μόνο και μόνο να σκεφτούμε κάτι καθαρά από ανθρώπινη άποψη. Μια μάνα
ένας πατέρας παίρνει ένα παιδάκι, το βάζει σε μια μπάρκα και του λέει φύγε. Μόνο αυτόν το πράγμα που συνήθως οι παραπάνω δεν ξέρουν και που θα πάει το μωρό. Μπορεί να περιμένουν ότι κάποιους συγγενείς να το παραλάβουν και τελικά μην γίνει αυτό το πράγμα. Όπως θα το κάνεις, πάει στο άγνωστο. Όπως μας έβαλαν εμάς μες στο πλοίο, προγραμματισμένα, αλλά για μας ήταν άγνωστο. Εκείνη η αγωνία που επέρασα εγώ και τα άλλα τα παιδιά που ήμασταν μες στο πλοίο, που πάμε τώρα, τι θα γίνουμε, είναι στο πολλαπλάσιο σε εκείνον το παιδί που μέσα μια βαρκούλα την παίρνουν τα κύματα δεξιά και αριστερά, κάποτε βυθίζεται, κάποια πνίγονται. Δεν είναι θέμα ούτε εθνικότητας, ούτε θρησκείας, ούτε γλώσσας, ούτε χρώματος. Είναι θέμα παιδιού. Και όταν εμείς βιώσαμε σε εισαγωγικά, πολλά εισαγωγικά, σε ομαλές συνθήκες αυτόν το πράγμα και είχαμε τούτες όλες τις αγωνίες, σκέφτομαι τα παιδάκια που είναι από βρέφη μέχρι, ξέρω εγώ, έφηβοι, τι περνούν μέσα σε αυτήν τη διαδικασία που αναγκάζονται σε συνθήκες πολέμου ή διώξεων ή οτιδήποτε άλλο να φύγουν, ενώ εμάς είχαν σταματήσει ένα μήνα πριν. Άρα εγώ τα συνδυάζω όλα αυτά και πολλοί από τα παιδιά του συνδέσμου, όχι όλοι, αλλά για μένα τούτη είναι η πραγματικότητα. Ότι μπορώ να μπω στη θέση των παιδιών και να καταλάβω τι σημαίνει το πράγμα που γίνεται. Νομίζω ότι σήμερα συμπληρώνεται ένα μότο που έτσι αντιρατσιστικό μότο: οι παππούδες μου πρόσφυγες, οι φίλοι μου ασυνόδευτοι ανήλικοι πρόσφυγες, εγώ ρατσιστής. Μιχάλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ήταν το podcast στα πλαίσια του ευρωπαϊκού έργου Trust, ιστορίες αποξένωσης από το Center for Social Innovation. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε και καλή συνέχεια του συνδέσμου και στη μεγάλη αυτή προσπάθεια. Ευχαριστούμε πολύ.